Μένουμε, κυρίες και κύριοι, στο θέμα. Κοντά μας έχουμε τον Γενικό Γραμματέα της Περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας, τον κύριο Γιώργιο Κύρκο, και τον συνάδελφο δημοσιογράφο, τον Σπύρο τον Κουταβά, ο οποίος είχε κάνει στο παρελθόν εκτενή έρευνα για τα όσα έδειξε η σημερινή ΕΔΕ, το φως της δημοσιότητας, το οποίο παρουσιάστηκε από τον κύριο Κύρκο. Κύριε Κύρκο, κύριε Κουταβά, καλησπέρα. Ευχαριστώ θερμά που είστε κοντά μας. Λοιπόν, θα ξεκινήσω από εσάς, κύριε Κύρκο, για να μπορέσει έτσι συνοπτικά να το καταλάβει και ο κόσμος. Έτσι. Τι ακριβώς συνέβη και πώς οδηγηθήκαμε σε αυτό το αποτέλεσμα? Λοιπόν, σε αυτό το αποτέλεσμα οδηγηθήκαμε στη σημερινή κατάσταση. Εγώ θα το παραφράσω λίγο αυτό που είπατε, ή μάλλον θα το φέρω στην πραγματική του διάσταση. Φτάσαμε στη σημερινή κατάσταση γιατί τα προηγούμενα χρόνια η διαχείριση του δημόσιου χρήματος κυρίως και η αδιαφάνεια κυριάρχησαν στο δημόσιο βίο. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή ο ελληνικός λαός κάνει θυσίες. Κάνει θυσίες για να αποφευχθούν τα χειρότερα. Η κυβέρνηση διαβεβαιώνει δια του Πρωθυπουργού ότι αποφεύθηκαν τα χειρότερα, αλλά όμως δεν μπορούμε να εφησυχάζουμε. Λοιπόν, εμείς εδώ στην Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας, μετά από δημοσιεύματα του τύπου, των μέσων μαζικής ενημέρωσης γενικότερα, αλλά και το τι στην περιραίουσα ατμόσφαιρα υπήρχε, διέταξα δύο ένορκες διοικητικές εξετάσεις. Μία ένορκη διοικητική εξέταση ήταν και αφορά μάλλον το πρόγραμμα δημοσιότητας του τρίτου ΠΕΠ από την τεχνική βοήθεια. Αυτό είναι περίπου ύψος 2,5 με 3 εκατομμύρια. 2.300 περίπου. 2,5 εκατομμύρια περίπου. 2,5 εκατομμύρια περίπου. Λοιπόν, διαπιστώθηκε από την ΕΔΕ ότι υπήρξαν προβλήματα τόσο στην προκήρυξη όσο στην ανάθεση, αλλά και ως προς το παραγόμενο κυρίως έργο. Λοιπόν, δηλαδή ξοδεύτηκαν, όπως λέτε και εσείς, 2,5 εκατομμύρια και το έργο που παρήχθη ήταν μηδαμινό, έως μηδαμινό. Λοιπόν, δεν αποδίδουμε σε κανέναν ευθύνες, αλλά οι ευθύνες θα αποδοθούν από τα αρμόδια όργανα, τα εντεταλμένα όργανα της πολιτείας. Στις λεπτομέρειες θα μπούμε και με τη βοήθεια του Σπύρου. Δεύτερη ήταν η ΕΔΕ, που αφορούσε, που διεκπεραιώθηκε, έγινε προκήρυξη, ανατέθηκε και υλοποιήθηκε μέσα σε 3 μέρες προεκλογικά, την τελευταία εβδομάδα πριν τις εκλογές του 9, και αφορούσε 11 περίπου έργα, και γι' αυτό διαπιστώθηκαν παραλήψεις. Υπάρχουν υπόνοιες και για αυτά τα έργα. Και το τρίτο πράγμα, αυτό που ανακοίνωσα σήμερα, είναι ό,τι αφορά ένα παλιό γνωστό, το γνωρίζουν οι πολίτες της Δυτικής Μακεδονίας, την αποναρκοθέτηση του γράμμου, όπου ξοδεύτηκαν περίπου 4,5 εκατομμύρια ευρώ. Το παραγόμενο έργο σχεδόν είναι μηδενικό, λοιπόν, και ήδη όλα αυτά πήραν το δρόμο της δικαιοσύνης, αλλά και της περαιτέρω έρευνας, αλλά και της δικαιοσύνης. Μάλιστα. Μέσα από τους ελεκτικούς μηχανισμούς. Προσέξτε λιγάκι, θα δώσω το λόγο στο Σπύρο. Είπατε 3 διαδικασίες σημαντικές: προκήρυξη, ανάθεση και το αποτέλεσμα του έργου. Έτσι δεν είπατε, κύριε Γενικέ? Πάνω σε αυτό και στα 3 των περιπτώσεων εντοπίζετε προβλήματα. Αυτό μου λέτε. Λέτε ότι εσείς είδατε αυτά τα πράγματα. Σε άλλο στην ανάθεση, σε άλλο στην υπογραφή στη σύμβαση, σε άλλο στο αποτέλεσμα. Στο αποτέλεσμα. Προσέξτε τώρα. Αυτά τα πράγματα για να συμβούν χρειάζονται, πέρα από τους πολιτικούς προϊσταμένους, να λειτουργήσουν και να συνηγορήσουν, να απλώσουν τις υπογραφές τους και οι υπηρεσιακοί παράγοντες. Άρα εδώ υπάρχουν και άλλες ευθύνες. Δεν είναι μόνο πολιτικές του κ. Λιούδη, υπάρχουν και ευθύνες των υπηρεσιακών παραγόντων.
οι οποίοι, όταν εσείς παραλάβατε και αναλάβατε τα καθήκοντά σας, το πρώτο πράγμα που μου είχατε πει όταν κάναμε και την πρώτη συνέντευξη ήταν: κύριε Καρυπίδη μου, εγώ τώρα θέλω να δω, να αποτυπώσω την υφιστάμενη κατάσταση και μετά να πάρω τις πρωτοβουλίες. Έτσι δεν είπατε? Όταν λοιπόν παραλάβατε, σας έγινε καμία ενημέρωση από τους υπηρεσιακούς παράγοντες? Κύριε Κύρκο, εδώ είχαμε αστοχίες ή είχαμε παραλήψεις, είχαμε αναθέσεις παράνομες, παράτυπες, είχαμε διασπάθηση δημοσίου χρήματος? Όχι, βέβαια. Όχι. Άρα ήρθαν τα μέσα που κάναν διάφορες αναφορές, ένα εξ αυτών και η δουλειά του Σπύρου του Κουταβά, που σας οδήγησαν μετά όσα ακούγατε ως περιραίος άποψη να το πράξετε. Οι ευθύνες των υπηρεσιακών παραγόντων έχουν ονοματεπώνυμο? Διότι εδώ μιλάμε τώρα για τον κύριο Λιούδη. Ωραία. Υπάρχουν ονοματεπώνυμα στις ευθύνες των υπηρεσιακών παραγόντων, οι οποίοι ακόμη και σήμερα υφίστανται στις υπηρεσίες σας, λειτουργούν και σχεδιάζουν το μέλλον αυτής της περιφέρειας? Διότι αν συνεχίζουν με αυτόν τον τρόπο, θα λιμωνώ μας. Κοιτάξτε, κύριε Καρυπίδη, το πρωί το ανέλησα επαρκώς στη συνέντευξη τύπου στους συναδέλφους σας και είπα ακριβώς ότι μέσα από μια διάφανη πέρα για πέρα διαδικασία, και το διάφανη δεν φτάνει να το λέω εγώ, γιατί κατά καιρούς εμείς οι επικεφαλείς, οι πολιτικοί, λέμε πομπώδεις εκφράσεις και μεγαλοστομίες για διάφορα πράγματα. Δεν φτάνει να το λέω, αλλά μέσα από μια πραγματικά διάφανη, γιατί δεν υπήρξε καμία ένσταση, τοποθετήθηκαν οι επικεφαλείς των διευθύνσεων, οι διευθυντές δηλαδή. Δεν υπήρξε ούτε μία, μέσα από μια άψογη πέρα για πέρα διαδικασία. Ήδη έχει προκηρυχθεί και η θέση του Γενικού Διευθυντή και πιστεύω και αυτή θα είναι πέρα για πέρα άψογη, γιατί είναι απλό το θέμα εφαρμογή, πλήρη εφαρμογή του νόμου, του λεγόμενου νόμου Ραγκούση του 2010. Κατανοητό αυτό που λέτε, αλλά από εκεί και πέρα θα απαντήσω στην ερώτησή σας. Είναι σημαντικό αυτό για την κοινωνία της Δυτικής Μακεδονίας. Ποιους υπηρεσιακούς παράγοντες έχουμε εκεί πάνω που τεντώνουν τις υπογραφές τους με τόσο μεγάλη ευκολία, χωρίς να παρακολουθούν, όπως είπατε εσείς, τα τρία βήματα. Έτσι, την προκήρυξη, τη σωστή ανάθεση και τον έλεγχο του έργου. Διότι η κατάντια της χώρας οφείλεται όχι μόνο στους πολιτικούς. Κάποιοι τεντώνουν και τις υπογραφές τους. Έτσι. Μην καταδικάζουμε μόνο τον πολιτικό κόσμο. Έτσι. Είναι και υπηρεσιακοί παράγοντες. Να τα λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Δεν μπορεί το ένα χέρι χτυπήσει μόνο τον Παλαμάκια, θέλει δύο.